Γεια σας παιδιά, εδώ είμαι στο καράβι, πάω για Αθήνα για να δούμε φαν. Κάνω και βίντεο, να το δείτε, που κάνω βίντεο με τα φαν. Είναι 100.000 φαν έχω. Να το δεις, θα τα δείτε. Κάνω και βίντεο τι κάνω μαζί τους και θα κάνετε και θα γράψετε θέλουμε και εμείς. Κάντε εγγραφή και like, παιδιά. Ωραία, δείξω εγώ κάνω ένα βίντεο τώρα μες στο καράβι, θα δείτε. Ταξιάρχης μπαμπάς, ταξιάρχης μπαμπά, είμαι τούμπανο παιδιά. Ο Λάμπης παιδιά είναι Αθήνα, θα πάω να πάω και αυτόν. Πάμε ταξί παιδιά εκεί, θα πάμε στο μπλα twist παιδιά, είναι όλοι οι φαν μας εκεί. Άμα θέλετε να έρθετε κι εσείς όλοι. Ναι παιδιά, και με το Λάμπη θα πάω. Με το Λάμπη παιδιά, τι θα κάνω τώρα. Και τα παιδιά είναι στο γαράβι. Στα γαράβι παιδιά. Πήγα να πάω με αεροπλάνο, αλλά δεν προλάβω παιδιά, έκανα πτήση και έφυγε παιδιά. Ναι, κάτι παιδιά στο σχολείο μου ζητάγανε να κάνω βίντεο. Εγώ λέω μετά, δεν μπορώ να κάνω βίντεο, άμα είναι άλλη φορά, λέω. Αλλά τώρα που ξεκίνησες και εσείς παιδιά που είστε στο σχολείο, εσείς οι μαθητές που θέλατε να κάνετε βίντεο, πατήστε like και γράφετε παιδιά. Και εσείς παιδιά που δεν ξέρετε, πατήστε και εσείς παιδιά να κάνουμε όλοι να φτάσουμε 100.000 εγγραφές παιδιά. Θα κάνουμε τα part 2. Passengers traveling without a vehicle are requested to disembark through the rear staircases. We thank you for traveling with Blue Star Ferries and we look forward to welcoming you again on board one of our vessels. Πάμε έξω τώρα να δούμε τι είναι. Τώρα είναι σκοτάδι εδώ παιδιά. Φτάσαμε στη Σύρο, κοιτάξτε. Σύρο παιδιά μόνο. Σύρο είναι πολύ λαμπερό νησί και είναι και όμορφο. Εγώ πάω Πειραιά πιο άλλη. Κοιτάξτε παιδιά. Σύρο. Στο καράβι παιδιά. Στο καράβι. Κοιτάξτε. Στο καράβι. Παρακαλώ κύριε Δημάρχη, Μύκονος. το λιμάνι της Σύρου, όπως αποβιβαστούν τα πλοία άμεσα αναχώρηση. Ευχαριστούμε. Passengers returning destination, the port of Syros are kindly requested to disembark. The ship will depart immediately. Thank you. Δεν πιάβα. Δεν. Παιδιά, θα κάτσουμε λίγο και